Hey guys, σήμερα θα δείξουμε τη μέρα μας στο Καμπόκα. Πάμε να δείξουμε πώς περνάμε. Λοιπόν, τώρα είναι βράδυ, άρα πρέπει να κοιμηθούμε. Βάλε και τα παιδιά για ύπνο, αφού πήγαμε να το πάρουμε από το σχολείο. Πριν λίγο πήγαμε μια βολτίτσα. Και βράδυ και είπαμε να πάμε σπίτι. Μετά από λίγη ώρα, δηλαδή πολλή ώρα, γιατί κάνει 100 ώρες. Ναι. Ωραία, μπήκαμε επιτέλους. Πάρε τη μαμά, εμένα. Τη μαμά, το μπαμπά και το παιδί που πήραμε από το σχολείο φυσικά. Ή από το παιδικό σταθμό, ξέρω εγώ. Λοιπόν, τώρα πάμε να κοιμηθούμε. Πάμε παιδιά. Έλα και εσύ. Ναι, μαμά. Ελάτε και εσείς παιδιά μου. Ωραία. Βάλε το κορίτσι για ύπνο. Ωραία, πάμε να βάλουμε και το μικρούλι μας. Και έτσι κοιμάται το μικρό Δεν κρεβάτι. ώρα, δεν πειράζει. Καληνύχτα. Καληνύχτα μικρούλα μου. Καληνύχτα. Πάμε κι εμείς. Πάμε να κοιμηθούμε, έλα. Πάμε να βάλουμε. Επειδή είναι καινούριο το σπίτι και όλες δεν έχουμε παραγγείλει και τις πιτζάμες και όλα αυτά. Χτες ήρθαμε. Οπότε καληνύχτα, νομίζω να αφήσω και τη γυαλιά. Πρέπει να παραγγείλω. Αύριο θα πάμε να αγοράσω και στο μόλογο κάτι πράγματα. Καληνύχτα. Στο φως ρε. Τι ωραία μέρα, ξημέρωσε. Κάτσε να κλείσω τη μουσική. Ωραία. Πάμε να ξυπνήσω. Ξύπνα, πέρασε η μέρα. Όχι. Γεια. Άντε, εγώ πάω λίγο να πληθώ. Εσύ ξύπνα τα παιδιά. Μικρή. Τι είναι. Έλα, ξύπνα. Πάμε ώρα για σχολείο. Ναι, σχολείο. Πάμε για πρωινό. Πάμε στο σανσέρ, μπαμπά. Ναι. Κάτσε γιατί η μαμά μας περίμενε. Ξύπνα και τον αδελφούλη. Και τον Γιώργο. Ναι. Τέλος πάντων, πάμε για πρωινό. Δηλαδή, να πεις γαλατάκι. Μισό λεπτό. Μήπως να πάρω κάτι πράγματα από το ψυγείο, το γάλα του μωρού. Πάμε κάτω. Ωραία, ήρθε η ώρα να φάμε. Καθίστε εδώ και εγώ θα σερβίρω. Μισό λεπτό. Αλέξα, κάτσε κάτω. Μισό λεπτό. Όπα, δεν έχουμε τίποτα. Πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ να αγοράσω. Καλά, καθίστε εδώ και εγώ θα πάω. Τάισε εσύ λίγο τα παιδιά γάλα, καμιά σοκολάτα, σίγουρα, φράουλα, σοκολάτα. Και εγώ θα πάω λίγο να αγοράσω πράγματα από το μαγαζί. Μισό λεπτό να πάω να πληθώ κιόλας. Πάω λίγο μια τουαλέτα. Μισό λεπτάκι.
Αχ, εντάξει, τελείωσα. Μισό λεπτό να πληθώ κιόλας. Ωραία, έπλεκε τα τέτοια. Εγώ πάω στο σούπερ μάρκετ, έρθω σε λίγο. Οκ. Οκ. Είναι λίγο μακριά και από την πόλη, ρε φίλε. Πάμε τώρα. Να πάμε και τα παιδιά στο σχολείο σήμερα. Πόρε. Αργένω πολύ. Θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ήδη με ξέρουν, θα μου δώσουν έκπτωση και θα πάω να τα πληρώσω από εβδομάδα. Δηλαδή μου τα πληρώσει ο Νίκος. Ωραία, σχεδόν έφτασε. Ωραία, θα πάω να αγοράσω τα απαραίτητα και να έχουμε κάτι στο ψυγείο μας και θεωρητικά είμαστε. Θα πάρω και πίτσα για το μεσημέρι. Ας πάρω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα πάρουμε, όχι πολύ ωραία, δεν πάω. Θα πάρουμε λίγα νουλ. Ναι. Αυτό είναι για να κάτσει εδώ να το φας. Δεν μπορούμε, δεν προλαβαίνω, συγγνώμη. Γεια σας, μπορώ να περάσω? Εντάξει, περάστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θα είστε πάρα πολύ ευγενικοί. Ωραία, να βάλω λίγο ντόνατς για τα παιδιά. Αυτό το μικρό λέει πώς βρέθηκες εδώ σήμερα? Να το πάρω ή να μην το πάρω? Καλά, θα το αφήσω, μπορεί να είναι κάποιο γονιού. Θα το προτείνω. Γεια σας κυρία, πώς είναι δικό σας? Όχι, δεν είναι δικό μου. Είναι δικό σας? Είναι δικό σας κυρία? Ναι, δικό μου είναι. Μου τα άφησα λίγο εκεί. Εντάξει, καλύτερα να προσέχετε που τα αφήνετε, μην το πάρει κανένας. Θα πάρω ένα λιφτζούρι για τη μικρή. Εντάξει, αυτά από γλυκά. Είπαμε, αυτά φτιάχνουν για όλη τη βδομάδα. Καφεδάκι να πάρω. Για μένα. Γεια σας, θα ήθελα λίγο καφέ. Ναι, φέρετε καπουτσίνο γλυκό με λέξη μαύρη. Και ένα... Ναι, μισό λεπτό. Και ένα μισό λεπτό. Τι πίνει, κάτσε, δεν το ρώτησα. Ναι, ξέρω τι πίνει. Ένα λάτε. Και ένα λάτε για εμένα. Το καπουτσίνο του Νίκου. Και το λάτε μου. Τελικά θα πάρω λόγω λάτε. Γεια σας. Θα θέλαμε για το μεσημέρι λίγο φαγητό, γιατί δεν έχουμε. Μπορείτε να το κάνετε σουβλάκι, παρακαλώ. Ή ό,τι κάνετε, τέλος πάντων, γιατί δεν έχω πολύ καταλάβει. Ό,τι και αν θέλετε, εμείς θέλουμε να το δοκιμάσουμε. Οπότε, ωραία. Πού είναι? Οπότε, κάντε μας άλλο ένα. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Συγχωρείτε λίγο, κυρία μου, δεν μπορώ να το πάρω. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πάρω και 2 πίτσες, 4 πίτσες. 3 πίτσες, λάθος. Ναι, και με τυρί για το παιδί. Όλα για μας. Με τυρί για το παιδί. Πατατούλες και μπέργκερ. Θα πάρω μια μερίδα πατάτες. Δεν το είδατε αυτό. Και μια μπέργκερ. Δεν μου χωράνε και πολλά άλλα στη τσάντα μου. Οπότε εγώ πάω σπίτι. Γεια σας, ήρθα να χαιρετήσω. Θα πληρώσω από εβδομάδα. Ναι, σούσι. Ναι, θα πάρουμε σούσι, ναι, βεβαίως. Αρέσουν λίγο τα παιδιά μου. Και τα ξυλάκια, ναι. Και στον Νίκο αρέσουν. Όλο το δίσκο, κυρία μου, σας παρακαλώ. Και άλλα ξυλάκια. Αρέσει στη μικρή μου και στον Νίκο. Ωραία, μισό λεπτό γιατί δεν μπορούσα να πάρω το μπέργκερ πριν, δεν ξέρω τι.
Ωραία, τώρα είμαι έτοιμη να πάω σπίτι. Είμαι γεμάτη από ψώνια. Α, πρέπει να πάω να πάρω και ρούχα. Είναι νομίζω σημαντικά και αυτά. Δεν έχω να ντυθώ πια. Όμως μπορεί να πεινάνε λίγο. Οπότε, ναι, θα αναγκαστώ να πάω να ζητήσω στο πίνο. Ή να φωνάξω τον Νίκο να ντυθούμε κάπου και να του το δώσω. Κάτσε να τον πάρω τηλέφωνο. Νίκο! Ναι, τι είναι? Θέλετε να συναντηθούμε στο ταχυδρομείο για να σου δώσω το πρωινό να τα έχεις τα παιδιά. Εγώ δεν θα φάω τώρα, δεν πεινάω, κάνω και δίαιτα. Οκ, ναι. Είναι που θέλω να αγοράσουμε ωραία κάτι ρούχα από το εμπορικό. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, Γεια. Ναι, να δω και το δέμα μου. Έλα Νίκο, βάλε εδώ το βίμπερο. Ναι. Το πήρες μαζί, μάλλον το ξέχασα στο χέρι σου. Κάτσε Νίκο, γιατί έχουμε και ένα δέμα να σου το δώσω. Οκ. Δεν ξέρω πού. Καλά, μάλλον δεν έχουμε τώρα. Πώς το καλό είναι. Το πήρα πριν και το άφησα κάπου στα ράφια και μετά. Δεν ξέρω. Κάτσε Νίκο. Α, καλά, μάλλον δεν έχουμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Θα σας δώσω άλλη φορά, ούτε να ξαναβγούνε. Για πάω να αγοράσω κάτι ρούχα. Οκ. Αχ, τι ωραία. Πάω να αγοράσω τα ρούχα. Όσο αυτό, θα είδε τα παιδιά. Καλά, οκ. Α, ξέχασα να του πω να μου πιει το λάτι μου. Καλά, οκ, δεν πειράζει. Δεν νομίζω να μου το πιει κιόλας. Ωραία, πάω στα μόλ. Ναι, θα πάω στα μόλ. Ωραία, θα αγοράσω πολλά ρούχα, αρκετά. Και να μου φτάσουν για αυτό το μήνα. Γιατί δεν μπορώ άλλο με αυτά τα ρούχα. Χτες μετακομίσαμε σε αυτό το σπίτι και δεν πρόλαβα καν να πάρω τα άλλα από το παλιό. Ωραία. Πάρω και κάτι για τον Νίκο. Α, έχει πολύ ωραία πράγματα. Να πάρω το καρότσι. Και θα βάλουμε μέσα. Γεια σας, θα ήθελα τα πάντα. Τα πάντα, τι εννοείται τα πάντα, αφού κάθε φορά τα πάντα παίρνετε, δεν προλαβαίνω να βγάλω παραγγελίες. Και πότε θα πληρώσετε, κυρία μου? Θα τα πληρώσω από την άλλη εβδομάδα, αλήθεια σας λέω. Απλά ήταν και το σπίτι και ξέρετε, ξεχάστηκα. Εντάξει. Να το πάρω εδώ όλα. Σου άρεσε να πάρω καπέλα. Θα πάρω. Θα πάρω αυτό βασικά. Αυτό εδώ πέρα. Αυτά τα γυαλιά. Τα καπέλα. Όλα έτσι. Αυτά δεν θα τα πάρω, μου άρεσε. Θα πάρω αυτή τη στέκα. Όπου μου πες ένα καπέλο. Καλά, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν φοράω και καπέλα εγώ. Α, καλά, η κάρτα μου τόσο καιρό εδώ ήταν. Και γιατί δεν την πήρε άλλο, γράφει το όνομά μου πάνω. Γράφει και το όνομα. Αχ, έχει σαλόνι ομορφιάς, δεν μπορώ. Γεια σας, θα ήθελα ένα παγωτό. Ναι, τι γεύση θα θέλετε? Φράουλα. Οκ. Βασικά, ξέρετε κάτι, κάνω δίαιτα, αλλά βάλτε και λίγα μαρσμέλο. Ορίστε το παγωτό σας. Σας ευχαριστώ πολύ, ήταν πεντανόστιμο. Μισό λεπτό να πληρώσω κιόλας. Να πληρώσω και την κοπέλα. Α, ναι, δεν το φάω όλο.
Εντάξει, πετανούστε. Μισό λεπτό. Να κάνω. Θα τα αφήσω πάνω στο τραπεζάκι. Ένα σκραπ προσώπου. Αλλά πρέπει να βάλω και μια ρόμπα πρώτα. Αχ, βράχηκαν τα ρούχα μου, ρε φίλε. Καλά, δεν πειράζει. Πω, γιατί πράσινο, το ροζ μου αρέσει. Μισό λεπτό, πάω να αφήσω το πράσινο εδώ. Το ροζ μου αρέσει. Το ροζ μυρίζει υπέροχα. Θα βάλω και το ροζ μου και αυτό εδώ πέρα το ροζ υγρό. Λογικά αυτό θα πει. Τέλεια, γυαλίζω. Έτσι να βγάλω και τη μάσκα. Όταν τέλεια νιώθω πιο αναδοτημένη από ποτέ. Θα πάρω και ένα νερό και είμαι έτοιμη. Πώς πάω να δω αν φάγανε και τα παιδιά το πρωινό ή ο Νίκος δεν τα έχει τακτοποιήσει καν. Φυσικά, δεν ξέρω, να πάω φυσικά θα πάω πιο γρήγορα στο σπίτι. Έχω ένα δίκιο γιατί όντως έχω αργήσει πολύ στο σπίτι και οι άλλοι μάλλον θα με περιμένουν τώρα. Δεν ξέρω, μπορεί ο Νίκος να μην έχει τακτοποιήσει τίποτα, αλλά οκ, δεν πειράζει. Θα το τακτοποιήσω εγώ μετά. Έφτασα στο σπίτι. Τα ρούχα μου τα άφησα εκεί γιατί πήρα τόσα καινούργια. Ήρθα με τη ρόπα, φίλε. Καλά, δεν πειράζει. Νίκο, ακόμα δεν τα έχεις καθαρίσει. Εσύ γιατί ήρθες με τη ρόπα. Ναι, τώρα θα τα τίμιζα για φαγητό. Γιατί φοράς ρόμπα? Ας το πήγα σε ένα σαλόνι ομορφιάς, μετά έπρεπε να φύγω γρήγορα γιατί σας είχα αφήσει όλους αυτούς και πήρα και πάρα πολλά πραγματάκια. Ωραία, τέλεια, θα έχουμε και πολλά. Πάμε να φάμε. Τέλεια. Hey guys, αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν προλάβαμε να δείξουμε τα υπόλοιπα, αλλά δεν πειράζει. Γεια σας.